Ένας μήνας έμεινε. Σάββατο 22, Κυριακή 23 και Δευτέρα 24 Νοεμβρίου, έκθεση Ξενία Metropolitan Expo. Τι θα σας δείξω εκεί? Έχουμε δημιουργήσει 3 μοναδικά ξεχωριστά δωμάτια ξενοδοχείου. Σαν να είσαστε σε ένα χώρο, σε ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο με 3 διαφορετικά κόνσεπτ. Πρώτο κόνσεπτ δωματίου, το Classic Elegance. Δεύτερο κόνσεπτ, Urban Eclectic. Τρίτο κόνσεπτ, Ethnic Minimal. Εντελώς διαφορετικά. Για ποιο λόγο? Για να σας δώσω περισσότερες ιδέες να δημιουργήσετε το δικό σας ξενοδοχείο. Σας περιμένω 22, 23, 24 Νοεμβρίου, έκθεση Ξενία Metropolitan Expo. Και μην ξεχάσω, το Σάββατο 22 Νοεμβρίου στις 5 η ώρα το απόγευμα θα κάνω μια πολύ ωραία παρουσίαση. Θα παρουσιάσω όλο αυτό που δημιούργησε η Gagos Design. Θα σας περιμένω.